Hey fam, welcome to my channel. My name is Grace. You're highly welcome to Grace's Insights. Alright, so today I'm going to be checking out 10 celebrities you didn't know that were from Greece. My goodness. Let us watch this video and let me know what you think about it on the comment section. And the original link of this video is going to be under my description box below. So please try and check it out. Alright, let's do this. Σήμερα θα μιλήσουμε για 10 στάρ του Hollywood που έχουν ελληνικές ρίζες. Αν έχετε ποτέ αναρωτηθεί αν η ελληνική καταγωγή είναι το μυστικό για την επιτυχία τους, ίσως να έχετε δίκιο. Ας το ανακαλύψουμε λοιπόν μαζί. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή και ένα like. Αυτό μας δίνει δύναμη να δημιουργούμε ποιοτικά βίντεο για εσάς. Πάμε να ξεκινήσουμε με έναν από τους πιο αγαπημένους ηθοποιούς παγκοσμίως, τον Hugh Jackman. Μήπως τον γνωρίζετε ως Wolverine από τα X-Men? Λοιπόν, αυτός ο άντρας που μας έχει χαρίσει αμέτρητες στιγμές δράσης και δραματικών This man is from Greece. I watched X-Men like a lot of way back. I used to watch X-Men. So he's actually from Greece. My God. Really? This is so amazing. Oh my God. Let's continue. Έχει ελληνικές ρίζες. Ο παππούς του, ο Νικόλαος Ισίδωρος Μπέλλας, καταγόταν από την Ελλάδα. Αν δεν το ξέρατε, τώρα το ξέρετε. Η ελληνική καταγωγή του τον έχει βοηθήσει να είναι ακόμα πιο γοητευτικός και δυναμικός. Ο Hugh Jackman έχει δηλώσει πως τα ταξίδια του στην Ελλάδα τον έχουν εμπνεύσει σε πολλούς από τους ρόλους του. Συνεχίζουμε με έναν άντρα που είναι πραγματική μηχανή και δεν εννοούμε μόνο στο ring. Γνωστός και ως Μπατίστα. So, Batista is from Greece. Don't even say. I was thinking that Batista maybe he will be from maybe USA, not knowing that Batista is from Greece. Really? Batista? My God. I'm shocked, honestly, to be honest. From the number one, the guy that acted X-Men, and now Batista. Batista, because I love his wrestling so much. I love watching Batista. You know, he like it's today I actually got to know his name, Dave Bautista. Okay, let's continue. Είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς παλαιστές και ηθοποιούς στο Hollywood. Αν το θυμάστε από τις ταινίες Guardians of the Galaxy ή το Spectre από τη σειρά James Bond, τότε θα ξέρετε ότι δεν είναι απλά ένας χοντρόκορμος ήρωας. Αλλά ξέρετε τι άλλο? Η ελληνική του καταγωγή από τη μητέρα του προσθέτει ένα επιπλέον σπιρτόζικο στοιχείο στο παρουσιαστικό του. Παρά τη διεθνή του καριέρα, ο Μπατίστα παραμένει πολύ προσγειωμένος και συχνά αναφέρεται στην αξία της οικογένειας και της κοινότητας, χαρακτηριστικά που οι Έλληνες αγαπούν. Περνάμε σε μια από τις πιο αγαπημένες κομικούς όλων των εποχών, την Τίνα Φέι. Η Τίνα, με το ξεχωριστό της χιούμορ, τις ατάκες και την μοναδική της παρουσία στη μικρή και μεγάλη οθόνη είναι εμβληματική. Αλλά όχι, δεν είναι μόνο αστεία, είναι και Ελληνίδα. Η μητέρα της είναι από τον Πειραιά και η Τίνα δεν το κρύβει ποτέ. Αν έχετε δει το 30 Rock ή το Mean Girls, τότε ξέρετε ότι το ελληνικό αίμα της μάλλον συσπυρώνει την εκρηκτική της ενέργεια. Η Τίνα έχει επισκεφτεί την Ελλάδα αρκετές φορές και έχει δηλώσει πως η Ελλάδα είναι από τους πιο όμορφους προορισμούς στον κόσμο. Ποιος μπορεί να ξεχάσει τον Billy Zane από τον Τιτανικό ή το Tombstone? Ωστόσο, το πιο ενδιαφέρον είναι ότι ο Billy έχει ελληνικές ρίζες και συγκεκριμένα από τη Μάνη και Τυχείο. Μπορεί να το θυμάστε ως τον κακό από τον Τιτανικό, αλλά αν το σκεφτείτε καλύτερα, το ελληνικό του αίμα σίγουρα του έχει δώσει και μια δραματική γοητεία που αποπνέει σταθερότητα και πάθος. Ο Μπιλ είναι γνωστός για την υποστήριξή του σε φιλανθρωπικές δράσεις στην Ελλάδα και έχει βοηθήσει σε πολλά προγράμματα αρρωγής για φυσικές καταστροφές.
Επόμενο στη λίστα μας, ένας μουσικός που έχει γράψει ιστορία, ο Tommy Lee, ο ντράμερ των Motley Crue. Βασικά ποιος μπορεί να αντισταθεί στη ροκ ενέργειά του? Όμως ποιος ήξερε ότι ο Tommy Lee είναι Έλληνας? Η μητέρα του, Βασιλική Παπαδημητρίου, είναι από την Αθήνα και συμμετείχε μάλιστα στον διαγωνισμό Miss World. Ο Τόμι δεν μπορεί παρά να έχει επηρεαστεί από την έντονη ελληνική προσωπικότητα και την ενέργεια που κουβαλάει η οικογένειά του. Ο Τόμι Λι είναι επίσης λάτρης της ελληνικής κουζίνας και η αγαπημένη του συνταγή είναι το σουβλάκι. Πάμε στο νούμερο 5. Στην τηλεοπτική παρουσιάστρια που όλοι αγαπάμε και η οποία έχει συνδέσει το όνομά της με τα μεγαλύτερα τηλεοπτικά γεγονότα, όπως η Eurovision. Η Μαρία Μενούνος γεννήθηκε από Έλληνες γονείς και δεν χάνει ευκαιρία να αποκτήσει is from Greece. Αν έχετε παρακολουθήσει κάποια από τις εκπομπές της, σίγουρα έχετε καταλάβει πως το πάθος και η φιλοξενία των Ελλήνων δεν λείπουν από την προσωπικότητά της. Η Μαρία συχνά επισκέπτεται την Ελλάδα για να κάνει φιλανθρωπικό έργο, βοηθώντας ιδιαίτερα νέους και φτωχές οικογένειες. Πριν συνεχίσουμε, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή και ένα like. Αυτό μας δίνει δύναμη να δημιουργούμε ποιοτικά βίντεο για εσάς. Wow. Ποιος θα φανταζόταν ποτέ ότι η βασίλισσα της κωμωδίας, η Betty White, έχει ελληνικές ρίζες? Αυτή η αϊθαλής κωμικός που έχει χαρίσει χαμόγελα σε εκατομμύρια θέατρα. I've heard of Betty White, but I'm trying to remember where I've heard about her. You know, yeah, she looks so familiar to me, but I can't really place my head where I have seen her, you know. Let's continue. Είναι μισή Ελληνίδα. Η Betty είναι μία από τις πιο αγαπητές φιγούρες της Αμερικής και παρά την απίστευτη καριέρα της που ξεπερνά τις 7 δεκαετίες, ποτέ δεν έχει ξεχάσει την ελληνική της καταγωγή. Wow. Επίσης η Betty είναι γνωστή για την αγάπη της στα ζώα και έχει ιδρύσει αρκετούς οργανισμούς για την προστασία τους. Είναι ο άντρας που μας έκανε να γελάσουμε σε κάθε ταινία που εμφανίστηκε, ειδικά στο The Hangover. Μιλάμε για τον Ζάχ Γαλιφιανάκης. Wow. Ξέρατε όμως ότι κατάγεται από την Ελλάδα? Ο πατέρας του και η μητέρα του κατάγονται από την Κρήτη και αυτό του δίνει μια ιδιαίτερη αίσθηση του χιούμορ και ένα μοναδικό τρόπο να καταφέρνει να κάνει το κοινό να γελάει με την τρελή του προσωπικότητα. Fun fact, ο Ζάχ έχει παραδεχτεί σε συνεντεύξεις του ότι το ελληνικό του στυλ και η οικογένειά του είναι ό,τι πιο σημαντικό για τον ίδιο. Ποιος μπορεί να ξεχάσει την Ράσελ από το Friends? Η Τζένιφερ Άνιστον είναι μία από τις πιο αγαπητές ηθοποιούς του Hollywood. Wow. Αλλά να το ξέρετε, η ρίζα της δεν είναι μόνο από την Λαγκούνα, αλλά και από την Κρήτη. Ο πατέρας της, ο Γιάννης Αντίτος Αναστασάκης, ήταν Έλληνας και μάλιστα άφησε το επώνυμό του για να το κάνει πιο αμερικάνικο. Μπορεί η Τζένιφερ να έχει το πιο λαμπερό χαμόγελο στον κόσμο, αλλά πίσω από αυτό κρύβεται μια γερή δόση ελληνικού ταπεραμέντου. Η Τζένιφερ συχνά επισκέπτεται την Ελλάδα και έχει δηλώσει πως κάθε φορά που πηγαίνει αισθάνεται σπίτι της. Και φυσικά στην κορυφή της λίστας έχουμε τον πιο βασιλικό από όλους, τον πρίγκιπα Φίλιππο. Ο σύζυγος της βασίλισσας Ελισάβετ ήταν Έλληνας και γεννήθηκε στην Κέρκυρα. Πραγματικά από τη στιγμή που γεννήθηκε στην Ελλάδα, η ζωή του ήταν γεμάτη με βασιλικές ευθύνες και ιστορικές στιγμές. Αλλά τι να πούμε, το αίμα του είναι γεμάτο από βασιλική έγκλη και ελληνική περηφάνεια. Ο πρίγκιπας Φίλιππος ήταν πάντα υπερήφανος για τις ελληνικές του ρίζες και τις ενίσχυσε με την αγάπη του για την ιστορία και την κουλτούρα της Ελλάδας. Wow. Είναι απίστευτο να βλέπουμε πόσο μεγάλη επιρροή έχει η ελληνική καταγωγή σε μερικά από τα πιο διάσημα πρόσωπα του παγκόσμιου κινηματογράφου. Από την κωμωδία και την δράση μέχρι το δράμα και τη μουσική, η Ελλάδα είναι πάντα παρούσα. Ελπίζω να μάθατε κάτι νέο και να σας έκανε εντύπωση αυτή η λίστα. Ποιος από αυτούς τους στάρ είναι ο αγαπημένος σας? Αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε μας στα σχόλια τι θέλετε να δείτε στη συνέχεια. That was quite interesting and beautiful, honestly speaking. Though I was not hearing what being speaking in the language,
but with the title I had to translate it, and yeah, so I was able to kind of know what they are talking about. And my most shockest one is Batista. Honestly, I don't know that Batista is from Greece. Before, I used to think he's from maybe USA, yes, not knowing that he's from Greece. And then the guy that acted X-Men, yes, I watched X-Men, so I didn't know he was from Greece. Like, seriously, most of them I didn't really know. That mama with I've forgotten her name, Betty White, I think that's the name, right? I think I've seen her, but I cannot really place my head where I have seen her, maybe in TV. It's gonna be in TV, but I cannot really remember. So her face looks familiar to me. And then Maria, so most of them, their face actually looks so familiar, but some of them I've not heard about them, and I do not really, know anything about them. Wow. So, wow, this video, I actually enjoyed it, honestly speaking. At least today I have learned that Batista is from Greece and not from the US. Oh my goodness, that is so amazing. Thank you so much. If you watched up until this moment, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and be a part of my family, be a part of my YouTube channel. You can join my membership, and you can super thanks my video in a way to say thank you. I love your reaction. Okay, thank you so much. I'll see you in my next video.